Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στον παλιό δρόμο της Χαλκιδικής και θέλω να σημειώσω το εξής, ότι η παγκοσμιοποίηση είναι ένα φαινόμενο το οποίο με καλπάζοντα βήματα έχει μπει στην καθημερινή μας ζωή. Τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι πηγαίνεις, για παράδειγμα, στην Κρυοπηγή να φας, ας πούμε, στην πλατεία της Ανθούλας ή κάτι τέτοιο, μια Κυριακή μεσημέρι. Και ενώ είσαι σε αυτό το στενό γεωγραφικό πλαίσιο της Χαλκιδικής, ξαφνικά περνάς από ένα. Δεν είναι το στενό γεωγραφικό πλαίσιο, αυτό είναι το. Αυτό είναι άλλο. Λοιπόν, ξαφνικά βρίσκεσαι σε ένα από τα μεγαλύτερα, πώς να το πω, αξιοθέατα, μνημεία, θεσμικά κτίρια του κόσμου ολόκληρου. Δηλαδή, εκεί που πας στην Χαλκιδική, βρίσκεσαι στο Κρεμλίνο. Ναι, βεβαίως, εδώ είναι. Δηλαδή, Κρυοπηγή μέσω Μόσχας, εδώ είναι το Κρεμλίνο, το βλέπετε, στο οποίο ο Βλαντιμίρ Πούτιν και παλαιότερα ο Λεωνίδ Μπρέζνιεφ, ο Νικίτα Χρουτσόφ, ο Ιωσήφ Στάλιν, ο Λένιν, ο Τζον Λένον, ο Στέφανος Μπορμπόκης και πολλοί άλλοι διάσημοι πολιτικοί της Σοβιετικής Ενώσεως, πρώην και τώρα Ρωσίας, καταλάβατε το Κρεμλίνο. Ο Σωστακόβιτς, πολύ σωστά βέβαια, αυτό εδώ οι συνάδελφοι. Είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή, πάει για Χαλκιδική να είμαι και υπάρχει το άλλο παράδειγμα, λίγο σε μένα, και υπάρχει το άλλο παράδειγμα ανθρώπου ο οποίος πήγε στην Καλαμπάκα στα Μετέωρα και βρέθηκε ξαφνικά μπροστά στη Νέα Υόρκη. Βέβαια, τη ζωή βγαλμένα.